έξω. Όσο το παίζαμε αυτό μες στην δεύτερη. Άντε, προχώρα! Wow! Συγγνώμη ρε φίλε! Άρα, ήθελα για το παιδιά. Είσαι και εσύ ένας στους ποδοσφαιρικούς αγώνες δεν πρέπει να σε στέλνουμε. Για να μην είσαι κανονικός παίκτης. Τετράγωνο. Τετράγωνο, συμποβεί, αλλά... Καλά και αυτός ο Μαράς είναι ξεπναράς, ο αλλού την κορίτσι. Καλά, τι ώρα τελειώνει το παιχνίδι. Άιτε καλόντο. Ρίξ' τη ρε. Γιάννη, ρίξ' τη. Άντε, περίμενε, το παντοφύλακας θα δείτε. Σούτι πήραμε ο γύρος. Ωραία, ήμουν αμέσως. Έπρεπε να ψήσω πιο δύσκολα. Οπα, ο παίκτης μου. Τι κάθεσαι και σε καρέκλα κάθεσαι. Ήμουν όμως για πικόρα. Άντε, ξεκινήστε όλοι. Όλοι οι παίκτες. Όλοι οι παίκτες σε σειρά. Σε σειρά, εσύ δεν δείχνεις. Έπρεπε να βάλετε πόλη στον τερματοφύλακά σας, Είστε πολύ τρελοί. Αλλά... Wow, είτε σε ρόλο. Άρα για να φας κανένα γκολ, άντε. Πάσα. Φάουλ. Από εδώ ρε. Το ξέρω. Πάσα. Πού πας ρε. Ωραίος. Πάρε την μπάλα. Περίμενε. Ωραία φίλε μου. Άντε όλοι τρέξτε. Σουτ. Τι σούτ ρε μου λες κι εσύ. Θα πάρει χοντρό εσύ. Ωραία Κωνσταντίνε με τη σέντρα σου. Αυτό μας έλειπε τώρα. Ω, κρίμα φίλε μου, στεναχωριέμαι πολύ για σένα. Θα παίξεις Γιάννη. Θα παίξω. Εκτός για να την πιάσει ο Μυραλάς. Ο Μυραλάς είναι και χαζός. Ω, φίλε, που πάνω το πέρασες. Ωραία, άσε. Πού πας εσύ. Να μου πάρεις την παλίτσα. Καλά αυτός πανετός. Καλά και αυτός ο τερματοφύλακας ήταν για να πέσει εκεί κάτω. Άντε συνήθιζε. Έτσι ρε Γιάννη. Καλά και εσύ. Και εγώ και εσύ φταίμε γιατί και εσύ με πίεσες να την βγάλω έξω. Ωραία φίλε μου. Κωνσταντίνε τόσες σέντρες έβγαλες, ακόμα δεν έμαθες να... Μέχρι τη μέση σου είπα ρε. Δεν μπορώ, μέχρι τη μέση σταμάτα. Ποιος το πάτησε. Όχι εγώ. Πάτα Κωνσταντίνε. Dead Space 2. Αυτό το ξεκίνησα και εγώ στην υπολογιστή. Γαμάτο. Όπα!